Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο τέλεια, την πιο λαχταριστή, την πιο αφράτη και νόστιμη μιλόπιτα. Πάμε να τη φτιάξουμε. Στον κάδο του μίξερ βάζουμε κρυσταλλική ζάχαρη. Προσθέτουμε ένα-ένα τα αυγά. Επιλέγουμε φρέσκα και βιολογικά αυγά κατά προτίμηση, για πλούσια γεύση. Ρίχνουμε το ηλιέλαιο. Για αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε φυτικό λάδι γιατί έχει ουδέτερη γεύση, επιτρέποντας την ανάδειξη των υπόλοιπων υλικών της μιλόπιτας. Χτυπάμε με το σύρμα σε μέτρια προς δυνατή ταχύτητα. Το μείγμα πρέπει να φρατέψει και να γίνει μια παχύρευστη κρέμα. Ανεβάζουμε σταδιακά την ταχύτητα ανάδευσης. Κοσκινίζουμε μέσα στο μείγμα το αλεύρι για όλες τις χρήσεις μαζί με το baking powder. Το κοσκίνισμα βοηθάει να φρατέψει η μιλόπιτά μας. Προσθέτουμε κανέλα που θα αρωματίσει μοναδικά το γλυκό. Ανακατεύουμε με το σύρμα σε μέτρια ταχύτητα μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι. Το μείγμα είναι έτοιμο όταν ομογενοποιηθεί και αφρατέψει. Δείτε αναλυτικά τη συνταγή με τις δοσολογίες των υλικών στο mamapinao.gr. Σειρά έχουν τα μήλα. Σας προτείνω να δοκιμάσετε το εργαλείο που χρησιμοποιώ και εγώ για την αφαίρεση του πυρήνα, για να ετοιμάσετε εύκολα και γρήγορα τα μήλα σας. Κόψτε στη συνέχεια τα μήλα σας σε λεπτές φέτες. Προσέξτε οι φέτες να έχουν το ίδιο πάχος για να ψηθούν ομοιόμορφα. Ρίχνουμε το μείγμα σε φόρμα με αποσπόμενη βάση 30 εκατοστών, την οποία έχουμε βουτυρώσει ή λαδώσει καλά. Κοιτάξτε πόσο βελούδινη υφή έχει το μείγμα για τη μιλόπιτα. Χτυπάμε 2-3 φορές τη φόρμα στον πάγκο, ώστε να απλωθεί ομοιόμορφα το μείγμα και να φύγει ο αέρας που είχε εγκλωβιστεί. Παρατηρήστε τις φουσκάλες που θα δημιουργηθούν στην επιφάνεια. Η μιλόπιτα θα φουσκώσει τέλεια και δεν θα κάτσει όταν την ξεφουρνίσετε. Τοποθετούμε από πάνω τις φέτες μήλου περιμετρικά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ορθογώνιο ταψί ή πυρήμαχο σκεύος για να τοποθετήσουμε τις φέτες σε στήλες. Χρησιμοποιήστε απλώς τη φαντασία σας. Συνεχίζουμε μέχρι να καλύψουμε όλη την επιφάνεια της μιλόπιτάς μας. Ψήνουμε σε καλά προθερμασμένο φούρνο για περίπου 45 λεπτά. Η μιλόπιτα είναι έτοιμη όταν ξεκολλήσει από τα τυχώματα της φόρμας. Ακουμπάμε την φόρμα σε σχάρα. Ξεφορμάρουμε τη μιλόπιτα. Αν θέλουμε, μπορούμε να απασπαλίσουμε το γλυκό με ζάχαρη άχνη. Εγώ σας το προτείνω. Φίλες και φίλοι μου, είδατε πόσο εύκολο είναι να φτιάξετε σπίτι την τελειότερη μιλόπιτα. Τραγανή απ' έξω, ζουμερή αφράτη από μέσα, τι άλλο να ζητήσει κανείς. Ρίξτε από πάνω όταν κρυώσει και λίγο άχνη ζάχαρη και το γλυκό σας έχει απογειωθεί. Από εμένα, μέχρι την επόμενη συνταγή, πολλά φιλάκια. Γεια σας.